Πάμε στη Ραφίνα, εκεί βρίσκεται η Σόνια Φίλη και τα άτομα με κινητικά προβλήματα έχουν προγραμματίσει, Σόνια, εκδηλώσεις διαμαρτυρίας. Μάλιστα, Αντριάννα, από τις 5 ώρα το απόγευμα έχουν συγκεντρωθεί εδώ, στη Ραφίνα, στο λιμεναρχείο. Να πω καταρχάς ότι η συγκεκριμένη ράμπα τοποθετείται στην παραλία της Νέας Μάκρης τα τελευταία 3 χρόνια και πραγματικά εξυπηρετεί πάρα πολύ κόσμο. Μετά, βέβαια, από καταγγελίες κάποιων κατοίκων, δεν τοποθετήθηκε, τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Και αυτό προκάλεσε ποικίλες αντιδράσεις. Δίπλα μου, λοιπόν, έχω τον κύριο Αντώνη Ρέλα, είναι σκηνοθέτης και ακτιβιστής ατόμων με αναπηρία, ο οποίος θα μας μιλήσει για τη διαμαρτυρία αυτή εδώ σήμερα. Κύριε Ρέλα. Λοιπόν, βρεθήκαμε εδώ σήμερα γιατί θέλαμε να διευκρινίσουμε για ποιο λόγο ακριβώς το λιμεναρχείο αποφάσισε μετά από ανώνυμη επώνυμη καταγγελία, δεν έχουμε ακόμα στα χέρια μας την καταγγελία, να σταματήσει τις διαδικασίες τοποθέτησης του SeaTrack, το οποίο είναι ένας μηχανισμός που δίνει την ευκαιρία σε ανθρώπους με κινητική αναπηρία να κολυμπήσουν ισότιμα όπως έχουν δικαίωμα όλοι οι άνθρωποι ανεξαρτήτου αναπηρίας ή όχι. Πέστε μου όμως τι έγινε ακριβώς την προηγούμενη Τετάρτη. Αυτό λοιπόν που έγινε στις 16 Εβδόμου, στις 10 η ώρα το πρωί, 3 άντρες του λιμενικού σώματος, μετά από καταγγελία περιοίκων, ήρθαν στην παραλία, στη μικρή παραλία στην Άβρα και μαζί με τους κατοίκους οι οποίοι αμέσως πήγαν εκεί να υπερασπιστούν ένα υποτιθέμενο δικαίωμά τους, σταμάτησαν την εταιρεία η οποία τοποθετούσε το SeaTrack για 3η συνεχόμενη χρονιά στο ίδιο σημείο, η οποία εταιρεία την τοποθετεί με δωρεά, δηλαδή είναι δωρεά προς το Δήμο. Σταμάτησαν τις διαδικασίες με την καινοφανή δικαιολογία ότι η ράμπα είναι αντιαισθητική, δεν χρησιμοποιείται από τους ανθρώπους με αναπηρία και ότι είναι επικίνδυνη. Αυτά λοιπόν τα έχουμε ακούσει πάρα πολλά χρόνια εμείς που βιώνουμε τη ζώσα κατάσταση αναπηρίας. Είναι όλα ψέματα, δεν ισχύει τίποτα από όλα αυτά. Είναι ένα χρηστικό εργαλείο για τους κινητικά αναπήρους για να έχουν πρόσβαση στη θάλασσα. Ήρθαμε λοιπόν σήμερα εδώ να διαμαρτυρηθούμε και να ζητήσουμε να μας δοθεί. Τι σας τώρα, κύριε Ρέλα, θα μπει η ράμπα τελικά, θα γίνει ξανά η τοποθέτηση? Θα γίνει η τοποθέτηση, αλλά έχουμε χάσει ήδη το μισό καλοκαίρι. Προφανώς, ναι, αυτό είναι σίγουρο. Οι πρώτες πληροφορίες λένε, Αντριάννα, ότι στις 30 του μήνα θα τοποθετηθεί επιτέλους η ράμπα, καθώς και ο Δήμαρχος έχει κάνει τις απαραίτητες κινήσεις. Ωστόσο, είναι κάτι που θα δείξει. Θέλω να πω το εξής, ότι όλη αυτή η φιλολογία για την κτηματική υπηρεσία και όλα αυτά είναι απλά το άλοθη. Πραγματικά, εφόσον λειτουργεί στο ίδιο σημείο η ίδια ράμπα με τα ίδια ακριβώς χαρακτηριστικά, για 3η χρονιά δεν υπήρχε καμιά δικαιολογία. Η μόνη δικαιολογία λοιπόν ήταν οι κάτοικοι οι οποίοι δεν θέλουν στις παραλίες τους ανθρώπους με αναπηρία. Αλλά κανένας δεν έχει δικαίωμα να μην θέλει έναν άνθρωπο με αναπηρία στη θάλασσα. Και αυτή η ράμπα σας προσέφερε απόλυτη αυτονομία. Η ράμπα λοιπόν εξυπηρετεί απόλυτα τους ανθρώπους με αναπηρία, ούτως ώστε αυτόνομα να εισέλθουν και να βγουν από τη θάλασσα και να απολαύσουν το μπάνιο τους όπως όλοι οι άνθρωποι. Και πρέπει να πούμε, Αντριάννα, ότι η δεύτερη ράμπα τοποθετήθηκε το Σάββατο που μας πέρασε στην παραλία της Δημοτικής Κατασκήνωσης στον Άγιο Ανδρέα. Τουλάχιστον αυτή έχει τοποθετηθεί. Σόνια, να σε ευχαριστήσουμε πολύ, να ευχαριστήσουμε πολύ και τον κύριο Ρέλα, ο οποίος ήταν μαζί σου.